Εσείς. Καταρχήν ευχαριστούμε που μας τιμάτε σήμερα την παρουσία σας. Εγώ απλώς θα πω ότι αποκαλύπτομαι. Όσο υπάρχουν τέτοιοι φορείς ανά την επικράτεια, δεν έχουμε πρόβλημα από παγκοσμιοποίηση και από οποιοδήποτε άλλο θέμα. Είμαστε στην Επιτροπή Ενημέρωσης για τα εθνικά θέματα, γιατί προασπίζουμε διά του πολιτισμού ακριβώς αυτό το θέμα. Ο κύριος καθηγητής έχει κάνει, είναι στο τυπογραφείο, ένα ωραίο βιβλίο που πρέπει όλοι να το προμηθευτούν οι σύλλογοι για τη συμβολή του πολιτισμού, του έργου αυτού που κάνετε, και σας συγχαίρουμε εγκαρδίως και χαίρομαι που σας ακολουθεί ο κόσμος. Καλό θα είναι να μας πει δύο λόγια ο κύριος καθηγητής. Αγαπητοί μου φίλοι, καταρχάς θα ήθελα να συγχαρώ τους φορείς και τους συντελεστές αυτής της ελληνικοτάτης εκδήλωσης, η οποία για μένα αποτελεί ένα μακροβούτι μέσα στον χρόνο του έθνους και της ιστορίας μας. Μιας ιστορίας η οποία όλα τούτα τα χρόνια τίθεται υποδιωγμών και υπό το πρόσχημα της παγκοσμιοποίησης καταβάλλεται προσπάθεια να ξεχάσουμε τις ρίζες μας, να ξεχάσουμε ποιοι είμαστε, να ξεχάσουμε τα ήθη και τα έθιμά μας και να ξεχάσουμε και τον άνω ακρογωνιαίο λίθο της φυγής του έθνους, να ξεχάσουμε δηλαδή τη γλώσσα. Γλώσσα και τοπική παράδοση αποτελούν τους ακρογωνιαίους λίθους της συντηρήσεως ενός λαού και ενός έθνους. Η παράδοση, η εθνική παράδοση, είναι το αραξοβόλι, είναι το κρυπίδωμα χωρίς το οποίο οι λαοί και τα έθνη γίνονται σκότεινοι. Με αυτή την έννοια ζω σήμερα μια στιγμή που είχα χρόνια να ζήσω κάτω από τα ξενόφαρτα μιμητικά παραλυρήματα δίθεν πολιτιστικών εκδηλώσεων και χαζοτραγουδιών, τα οποία δυστυχώς, και να συγχαρώ τον Δήμαρχο, τα οποία δυστυχώς πληρώνουν οι τοπικοί άρχοντες με χιλιάδες ευρώ, απομακρυνόμενοι από αυτό που εσείς ζείτε σήμερα και εγώ έχω χρόνια να ζήσω. Για μην σας κουράσω πιο πολύ, το βιβλίο είναι εθνική παράδοση και η σηματίαση στην διατήρηση του έθνους και του λαού. Θα διορθώσω το σύνθημά σας που έχετε εδώ. Δεν είναι μόνο η ήθη, αλλά η παράδοση κρατάει και τους λαούς και τα έθνη, και με αυτή την έννοια, αν θέλουμε να επιβιώσουμε ως έθνος και ως λαός, είμαστε υποχρεωμένοι να δώσουμε μεγάλη σημασία σε αυτό που κάνετε εσείς σήμερα. Ομολογώ ότι όλα αυτά τα χρόνια νιώθω ταπεινωμένος και εξευτελισμένος το πώς ένας λαός, ο ελληνικός, όλα αυτά τα χρόνια αφέθηκε να μεταραχθεί κάτω από τυχοδιώκτες πολιτικούς, οι οποίοι μας έφεραν εδώ που μας έφεραν. Επειδή γνώρισα τον Παπαπαναγιώτη 2 λεπτά, θυμήθηκα ότι αυτό το έργο μου, η εθνική παράδοση, έχει τις ρίζες στη διαφωνία του τότε Προέδρου της Δημοκρατίας Στεφανοπούλου με τον Αρχιεπίσκοπο Μακαριστών Χριστόδουλων, διότι ο μεν Χριστόδουλος υπεράσπιζε τις ρίζες, ο δε Στεφανόπουλος, παριστάνοντας τον προοδευτικό ως πρόεδρος της Δημοκρατίας, έλεγε ότι δεν έχει και τόση μεγάλη σημασία η παράδοση. Φυσικά την απάντηση τη έδωσα τότε εγγράφη. Τώρα στο βιβλίο που κυκλοφορεί περιέχονται και τα φαινόμενα αυτά της τότε ηγεσίας της οικογένειας. Λοιπόν, σας χαιρετώ. Αγκαλιάστε την παράδοση. Αγκαλιάστε τη γλώσσα, γιατί χωρίς την παράδοση, χωρίς τη γλώσσα
θα γίνουμε ονορτός. Γεια σας και σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Κύριε Πρόεδρε, να σας αφιερώσουμε 2 βιβλία και παρακαλώ την Πρόεδρο του άλλου τοπικού συλλόγου, την κυρία Καλαμάρα, αν είναι εδώ, να έρθει να τα παραλάβει ή εκπρόσωπός της. Επειδή έχει κυκλοφορήσει ένα 4άτομο βιβλίο κτλ., έχουμε κόψει τα περιεργαγητό θέμα, θα σας στείλουμε βιβλία μόλις τυπωθούν. Μπορεί να τα δώσετε. Φίλε, ευχαριστώ για όλη τη φιλοξενία, αλλά μας εντυπωσίασε η κοσμοπλημμύρα. Συγχαρητήρια. Αυτό που κάνουμε απόψε είναι μια νέα εθνική αντίσταση. Περνάει από το 21, φτάνει στο 40 και πάει στην εθνική αντίσταση του 41-44. Αντισταθείτε, χανόμαστε. Ευχαριστούμε.